μου ζητήθηκε σήμερα να φτιάξω ένα control για αυτό το switching antenna box. Λοιπόν, και πρωτού αρχίζω να φτιάχνω το control, είπα να το μετρήσω με το VNA. Τι παρατήρησα? Λοιπόν, εδώ είναι ο κονέκτορας input και είναι N-type. Λοιπόν, και εδώ τώρα έχω ενεργοποιήσει αυτόν εδώ τον κονέκτορα. Εδώ με το ρελέ. Φορτίο 50 ohm, έπρεπε παντού να έχω 1:1. Στα 30 μεγά κύκλα όμως έχω 1,2. Θεώρησα ότι ευθύνεται αυτός εδώ ο CO 239, γιατί αυτοί εδώ οι κονέκτορες δεν παρουσίαζαν τέτοιο πρόβλημα, ήταν 1:1. Ξύλωσα, αυτός εδώ ήταν εδώ, εντάξει, και λέω μήπως ευθύνεται ο κονέκτορας, και πάλι ο λόγος στασίμων είναι 1,2. Και φταίει το σύστημα εδώ πέρα, αυτός που το έφτιαξε. Λοιπόν, αυτά εδώ πέρα δημιουργούν παρασιτικά, χωρητικότητες και επαγωγές και δημιουργούν θέμα. Άρα αν κάποιος κατασκευάσει κάποιο τέτοιο box ή πάρει κάποιο εργοστασιακό που είναι παρεφερή, ας το μετρήσει πρώτα, διότι να δει αν υπάρχουν στάσιμα. Είναι του προβλήματος, αφού ο κακός σχεδιασμός μας πρόσθεσε αυτεπαγωγή παρασιτική που δεν τη θέλαμε και μας δημιούργησε πρόβλημα στο λόγο στασίμων. Αυτή την αυτεπαγωγή μπορούμε να την εξωτερώσουμε με τον πυκνωτή. Άρα με τη βοήθεια του VNA βρίσκουμε τον κατάλληλο πυκνωτή, ο οποίος αυτός πυκνωτής τοποθετείται με αυτόν τον τρόπο που βλέπετε. Πρέπει να έχει κιλοβόλτ, γιατί εδώ θα δουλέψει και φορτίο. Δεν θα βάλουμε πυκνωτή 100 βόλτ και αυτός είναι στα 3 κιλοβόλτ. Και η έβριση της χωρητικότητας δεν χρειάζεται να κάνει μαθηματικά, με αυτό το special οργανάκι, το οποίο αυτή τη στιγμή, για να σβήσω εδώ το φως, είναι 1,046, τίποτα δηλαδή, λόγω στασίμου στα 30, εκεί που είχαμε 1,221, 1,21, 22, δεν θυμάμαι προς 1, και κάνω και μέτρηση S21 να μετρήσουμε τις απώλειες, και οι απώλειες του είναι 0,03 του dB, δηλαδή που δημιουργεί στους 30 μεγάκυκλους που δημιουργούν οι κονέκτορες, τίποτα δηλαδή. Αυτό τώρα, ας ανάψουμε εδώ το φως. Λοιπόν, εδώ τώρα θα βρεθούν οι κατάλληλοι πυκνωτές με τη βοήθεια του οργάνου και θα τοποθετηθούν. Το σωστό για όσους θέλετε να φτιάξετε ή όταν θα πάτε να αγοράσετε ένα εργοστασιακό, θα κοιτάξετε να είναι κυκλικά, δηλαδή έχει 6 κονέκτορες να είναι σε κύκλο, στη μέση ακριβώς να είναι το input, γιατί γιατί η RF αγαπάει τη συμμετρία, και δεύτερον να μην υπάρχουν καθόλου καλωδιώσεις, όλα αυτά πρέπει να πάνε σε μια πλακέτα. Λοιπόν, με πολύ κοντούς χαλκοδιάδρομους. Αυτό είναι το σωστό box, ώστε να μην έχετε θέματα που έχει θέματα αυτή η κατασκευή. Και το project Antenna Switch Box και Control επιτέλους τελείωσα. Λοιπόν, αυτό εδώ είναι το control, το οποίο το σχεδίασα και το κατασκεύασα από το 0. Λοιπόν, εδώ είναι ο διακόπτες του power,
Και εδώ είναι ο διακόπτης ο οποίος κάνουμε την αναλλαγή των ρελέδων ώστε να επιλέξουμε την αντένα. Πίσω από εδώ είναι ο ρευματολήπτης, ο οποίος η μικρότερη τάση για DC είναι 12V και η maximum 13,8. Το μέγιστο ρεύμα που μπορεί να τραβήξει είναι μέχρι 60 mA. Και από εδώ θα φύγουν τα καλώδια 1, 2, 3, 4, 5, 6 και το 7ο είναι η γείωση. Λοιπόν, έχει σχεδιαστεί άψογα και έχει τοποθετηθεί και κύκλωμα anti-RF προστασίας, να μην μπορεί να ρεφιάσει. Τώρα στο box το οποίο προϋπήρχε και το οποίο, όπως είχα πει και στα προηγούμενα βίντεο που ήταν κακοσχεδιασμένο, αυτό ήταν πιο κοραστικό γιατί έπρεπε να βρεθούν, για να ευθυγραμμιστεί, να βρεθούν οι κατάλληλοι πυκνοτές. Με το Nano V9 από τη μια ήταν μια επιστημονική δουλειά, δηλαδή καθαρά μηχανικού RF, και αυτά μου αρέσουν αυτά τα πράγματα προσωπικά εμένα, αλλά ήταν κοπιαστικό να τοποθετηθούν γιατί έτσι πως ήταν εκεί πέρα. Λοιπόν, από εδώ πέρα βγαίνει η κλέμμα όπου θα συνδεθεί με καλώδιο του ιδιοκτήτη αυτή η κλέμμα με αυτήν εδώ την κλέμμα. Αυτό βέβαια το box θα μπει μέσα σε ένα πλαστικό δοχείο το οποίο ήδη υπάρχει. Λοιπόν, οι προστασίες που έχουν φτιαχτεί είναι και anti-RF και για τα ανάποδα ρεύματα λόγω των ποινίων των ηλεκτρονόμων που θα δημιουργηθούν, και έχει γίνει και η ευθυγράμμιση όπως είπα. Λοιπόν, πάμε να το δοκιμάσουμε και στην RF. Να δούμε πως θα πάει και εκεί πέρα. Έχω συνδέσει το control με το box μέσω αυτού εδώ του καλωδίου. Λοιπόν, στο input είναι συνδεδεμένος ο πομποδέκτης. Στην αντένα 1 είναι συνδεδεμένο αυτό εδώ το dummy load, τον 150 ohm, το οποίο θα δημιουργήσει ένα λόγο στασίμου 3/1, που σημαίνει ένα 25% της ισχύως θα επιστρέψει πάλι προς τον πομποδέκτη, και θα δούμε αν δημιουργήσει κάποια προβλήματα είτε στο control είτε στους ρελέδες ύστερα από την κατασκευή που έχω κάνει για την anti-RF. Θα δούμε, πρέπει να κάνουμε έναν τέτοιον έλεγχο, μας το ζήτησε και ο ιδιοκτήτης. Και στην αντένα 6, λοιπόν, εδώ που είχαμε το χοντρότερο πρόβλημα, όπως είχαμε και στους άλλους, εδώ είχαμε ένα ακόμα 25/1 λόγο στασίμων. Τώρα βέβαια με την ευθυγράμμιση θα κάνουμε ένα έλεγχο να δούμε αν ο λόγος στασίμων θα είναι 1/1. Και αυτό είναι συνδεδεμένο με το φορτίο των 50 ohm. Λοιπόν, ανοίγω. Είμαστε στην αντένα 6, σε αυτήν εδώ που είναι στα 50 ohm. Είμαστε στη συχνότητα 29400, στην υψηλότερη συχνότητα, γιατί στις υψηλότερες συχνότητες, το είδαμε και στο Nano V9, αλλά και στις υψηλότερες συχνότητες δημιουργούνται τα προβλήματα της παραστικής αυτεπαγωγής ή τη χωρητικότητας. Δεν χρειάζεται να πάμε σε χαμηλότερες συχνότητες, εδώ θα τα ελέγξουμε. Η ισχύς είναι 100W. Λοιπόν, θα κάνω εκπομπή και θα δούμε εδώ το λόγο στασίμα και την ισχύ. Βλέπουμε 1/1, 100W. Λοιπόν, έρχομαι εδώ πέρα τώρα και επιλέγω την αντένα 1 που έχω το φορτίο των 150 ohm, που θα έχουμε ένα λόγο στασίμων 3/1. Επειδή αυτό το φορτίο δεν έχει, είναι μέχρι τα 45W, θα βάλουμε εδώ 40W. Λοιπόν, θα κάνω μια εκπομπή για να δούμε ότι υπάρχει και βλέπουμε 3/1 κάτω στη γραμμή. Θα κάνουμε ένα τιουνάρισμα
για να μην δημιουργήσουμε πρόβλημα στον πομποδέχτη. Η RF όμως η επιστρεφόμενη θα φτάσει μέχρι τον κονέκτορα και σε όλο εδώ το box. Λοιπόν, και κάνουμε εκπομπή. Λοιπόν, και βλέπουμε ότι δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα, ούτε να αναβοσβήνουν εδώ πέρα, να αλλάζουν οι ρελέδες και τα λοιπά. Αυτά, ένα ωραίο προτζεκτάκι. Σας συνιστώ να κατασκευάσετε και εσείς ένα τέτοιο, διότι τα εργοστασιακά είναι πανάκριβα. Είδατε όλη την μεθοδολογία. Αυτά, δεν έχω τίποτε άλλο να πω. Είναι λίγο κουραστικό το project, αυτό το ξέρετε, αλλά εντάξει, θα διασκεδάσετε με την κούραση. 73 από Sierra Victor 1 Hotel Alpha Golf.